Γεια. Γεια σου. Πώς μπορείς και κάνεις τέτοια πράγματα? Έδωσες μόνος σου την απάντηση. Το κάνω γιατί μπορώ. Και εσύ στη θέση μου μπορεί να έκανες τα ίδια. Εγώ? Δεν νομίζω. Το ξέρω ότι με θεωρείτε κακιά. Αλλά κανένας δεν μπορεί να ξέρει πόσο κακός μπορεί να γίνει αν δεν του δοθεί η ευκαιρία. Δεν είναι έτσι. Έτσι. Εσύ και οι φίλοι σου πιστεύετε ότι είσαστε καλοί. Ενώ στην πραγματικότητα δεν είσαστε παρά μόνο ανήμποροι. Αρχή άνδρα δείκνεις η Φώτη. Φώτη δεν σε λένε? Ναι. Δεν μπορείς να μάθεις φρόνημα ανθρώπου κανενός, γνώμη ή ψυχή, αν δεν ακονιστείς στην εξουσία και στον νόμο. Θα έρθει κάποτε στη ζωή σου μια στιγμή που θα σου δοθεί ευκαιρία να κάνεις ένα πολύ μεγάλο κακό για προσωπικό σου κέρδος. Τότε μόνο θα γνωρίσεις τον εαυτό σου και θα μάθεις αν είσαι καλός ή όχι. Όσα και αν κερδίσεις, αν βγάλεις την αγάπη από τη ζωή σου, δεν φοβάσαι με τελικά δεν μπορείς να ευχαριστηθείς τίποτα? Όχι. Άλλη ερώτηση?